Εμένα το Γιώργο. Εμένα το Φώτη. Αντρέα, πέθανες. Ανδρέα. Έλα ρε. Μαλάκα, τραβάς μαλακία. Όχι. Τι κάνουμε. Από τη στιγμή που είναι στο chat ο Γκρέκ γράφουμε. Το ξέρω. Αλλά δεν έχω καταλάβει γιατί γράφουμε. Ξεκινάμε το επεισόδιο, κανονικά. Ήταν κομμάτι της underground μουσικής σκηνής του τότε Βερολίνου, της τότε Γερμανίας. Ήταν η κατάσκοπη. Κυβερνητική Τι κατάσκοπη. λες, ρε. Welcome to the third voice. Δεν ξέρω ακόμα πώς θα ξεκινάμε, τι θα λέμε, πώς θα το λέμε, γιατί θα το λέμε. Στο πρώτο part του πιλότου, το οποίο ακούτε, θα αναφερθούμε στις ταινίες και τις μουσικές που κάθε ένα από μας ξεχωριστά έχουν ταξιδέψει. Να ξεκινήσουμε με ταινίες και Αντρέα, θες να μας κάνεις την τιμή? Εγώ πρώτος. Ναι, το έχεις. Ναι, ίσως. Ψήσε μας λοιπόν για την ταινία. Δεν έχω μία συγκεκριμένη, αλήθεια είναι. Μου έκανε πολύ εντύπωση όταν ήμουν μικρότερος στο The Truman Show με τον Jim Carrey. Θα έλεγα πως η αγαπημένη μου όμως ταινία είναι το Interstellar, που το είδα και πρόσφατα ξανά κινηματογράφο για τρίτη φορά. Είχε βγει στα Epic Movies και πήγα και το είδα. Είναι άλλη εμπειρία, ρε φίλε. Το διάστημα για μένα είναι μια κατηγορία μόνη της. Αντρέα, αν η επιλογή σου είναι το Interstellar, να ξέρεις ότι μοιραζόμαστε την ίδια επιλογή. Σκληρό παιχνίδι. Εγώ είμαι full team Nolan, αλλά αποφάσισα να το πάω λίγο διαφορετικά γιατί έχω πάθει πόρωση. Εγώ γίνω μεγαλύτερο fanboy με την ταινία που πρόκειται να πω. Αλλά συνέχισε τη σκέψη σου, Αντρέα. Christopher Nolan, τα έχω δει σχεδόν όλα, δεν τα έχω δει όλα, η αλήθεια είναι. Inception, Interstellar είναι τα αγαπημένα μου, αυτά ξεχωρίζω. Το Interstellar μου άρεσε πάρα πολύ και στη μουσική από Hans Zimmer. Μου άρεσε και τα εφέ, μου άρεσε και η ιδέα με τη μαύρη τρύπα. Και υπήρχε και μια σειρά από πίσω φυσικής, ας πούμε, πραγμάτων που ουσιαστικά έχουν να κάνουν με την πραγματικότητα. Δεν είναι απλά science fiction. Ναι, το είχα διαβάσει και εγώ σε ένα άρθρο. Βάλανε μια ομάδα μαθηματικών και αστροφυσικών για να φτιάξουν τα rendering της μαύρης τρύπας, ώστε να είναι όσο το δυνατόν πιο ρεαλιστικά. Δεν ήταν μια ομάδα, ήταν ένας νομπελίστας φυσικός, ο οποίος βοήθησε να φτιαχτεί ένα πρόγραμμα που θα κάνει εξομοίωση στη μαύρη τρύπα πολύ πριν αποκτήσουμε εικόνα από τα τηλεσκόπια μας. Και όταν ήρθε η πρώτη εικόνα από τα τηλεσκόπια το 2019, δεν θυμάμαι πότε είχαμε την πρώτη εικόνα, ήταν πάρα πολύ κοντά. Αυτό που φαντάστηκε εκείνος με τις μαθηματικές του εξισώσεις, με αυτό που τελικά ήταν. Το 2019 έγινε αυτό. Δώστε μου λεπτό να ψάξω, συνεχίστε την κουβέντα. Αλλά ναι, είναι ένα βήμα που δεν χρειάζεται να το κάνεις για να το παρακολουθήσει ο εκάστοτε άνθρωπος στον κινηματογράφο. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο που δίνεις τόσο σημασία στην ταινία σου. Είναι πάρα πολύ ωραίο που πας το extra step και δίνεις το παραπάνω. Σε αυτό να προσθέσω ότι εμένα ο Νόλαν δεν είναι ο αγαπημένος μου, by far, παρότι έχω πλέξει συγκεκριμένη ταινία. Απλά το έχω ξαναπεί με τα παιδιά, το έχω ξανασυζητήσει. Ο Νόλαν επιλέγει ένα φοβερό θέμα και βασίζει όλη την ταινία πάνω σε αυτό. Και αυτό δεν μπορούσε να δείξει καλύτερα πέρα από το Interstellar. Ξεκάθαρα. Εν τω μεταξύ, ναι, το 2019 ήταν η εικόνα της πρώτης. Και η ταινία είναι το 2015, νομίζω. Ναι, η ταινία είναι... Αυτό δεν το έχω Το σημειώσει 2015. Πώς περνάνε έτσι τα χρόνια. Άστο, φίλε. Δεν βγάζει Το νόημα 14 να είναι η ταινία. Το 14, ακόμα χειρότερα. Σχεδόν 10 χρόνια πριν, παιδιά. Δεν βγάζει νόημα να είναι 10 χρόνια πριν αυτή η Και ταινία. βλέπετε, λες και κυκλοφόρησε χτες. Συμφωνώ. Εν τω μεταξύ, είχα διαβάσει ότι κάποια στιγμή, τέλος πάντων, εκεί πρέπει να στην παραγωγή, λέει ότι θέλω να κάνω ένα λιβάδι, τέλος πάντων, το οποίο θα είναι γεμάτο με καλαμπόκια. Το κλασικό αυτό που βλέπετε. Και του λέει η παραγωγή ότι ο Ζακ Σνάιντερ χρειάστηκε ένα τέτοιο στην προηγούμενη ταινία, να χρησιμοποιήσουμε αυτό. Και τους κλείνει το τηλέφωνο και μπαίνει στη διαδικασία και παίρνει μόνος του
το ρίσκο τέλος πάντων, ζητάει να στήσουν άπειρα στρέμματα. Τώρα μιλάμε για τρελή ποσότητα, δεν έχω τον αριθμό μπροστά μου. Κάτι το οποίο φαντάζει τρελό, ψεύτικο. Για να μπορέσουν να ξαναπάρουν πίσω το κόστος της παραγωγής, γιατί αυτό ανέβασε πάρα πολύ το budget. Δεν έχει ξαναγίνει να στήσουν κάτι τέτοιο. Στο τέλος, με το που τελείωσε η ταινία, πληρώσανε αγρότες, βγάλαν κανονικά τη σοδιά, πουλήσαν τα καλαμπόκια και βγάλαν πίσω τα χρήματά τους. Τι λες ρε. Τρελό. Πόσο ακραίο. Τρελό Πόσο fun fact. ακραίο. Ναι. Πολύ καλό. Και Πάρα πολύ καλό. η ταινία το μεταξύ στην αρχή λεγόταν Flora's Letter. Το γράμμα της Φλόρα. Και δεν θα το σκηνοθετούσε ο Νόλαν. Θα το σκηνοθετούσε ο Spielberg. Αλλά επειδή τα σπάσαν τα δύο στούντιο μεταξύ τους, ο Spielberg έφυγε από το project. Και το τρελό είναι το ότι η όλη φάση με το Spielberg είναι ότι εκείνος το ήθελε πολύ πιο περίεργο. Θα είχε να κάνει πάρα πολύ με εξωγήινους. Θα βλέπαμε εξωγήινους. Νομίζω θα μου το χάλαγε πάρα πολύ Και αυτό. εμένα, ρε. Καταρχάς Ναι. με το οποίο Spielberg τελείωσε για μένα. Δηλαδή, μου κάνεις ruin την ταινία, δηλαδή, αυτόματα. Λοιπόν, θα είχε τελείως διαφορετικό τέλος και είναι περίεργο το ότι πριν το δώσουν στον Νόλαν, καταρχάς ο σεναριογράφος, αυτός που γράψει βασικά την ιστορία, είναι ο αδερφός του. Ο αδερφός του Νόλαν, ο Τζόναθαν Νόλαν. Και έγραφε για το Spielberg και μετά μπήκε στη διαδικασία να τα κοιμιάσει με τον αδερφό του και να μπουν στη διαδικασία να γράψουν. Σε μένα πάντως μου άρεσε που μπήκε στη μαύρη τρύπα, τέλος πάντων, έτσι που το περιέγραψε η πέμπτη διάσταση, τέταρτη ή πέμπτη, ή κάτι τέτοιο είχε πει. Εκεί πάει λίγο στο science fiction, η αλήθεια είναι, αλλά εντάξει, μπορεί αυτή να είναι η άποψή του κιόλας, οπότε εμένα μου άρεσε και αυτό. Θεωρώ ότι δεν θα μπορούσε να γίνει καλύτερο. Ο Spielberg έχει μια παραμυθένια παιδικότητα στις ταινίες του και δεν θα πέδιδε στη βαρύτητα που έχει το Interstellar. Εγώ θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ ωραίο γιατί δεν έχουμε ξαναδεί κάτι τέτοιο. Εγώ προσωπικά δεν είχα ξαναδεί μέχρι τότε κάτι τέτοιο. Και νομίζω ότι έχει και δίκιο. Δεν μου έρχεται κάποια ταινία στο μυαλό με τέτοιου είδους θεματολογία. Sci-fi προφανώς υπάρχουν πολλά. Και ένα τελευταίο έτσι πριν αλλάξουμε. Καταρχάς θυμήθηκα το όνομα του φυσικού και ας το πούμε γιατί καλό είναι να ξέρει ο κόσμος. Λέγεται Kip Thorne. Ψάξτε τον. Έχει κάνει και άλλες δουλειές μετά στο Hollywood. Θεωρητικός φυσικός. Και τελευταίο, θυμάστε καθόλου την εισαγωγή που ακούτε ομιλίες και βλέπετε τέλος πάντων ένα σαν stock footage, σαν documentary να παίζει που μιλάνε για τις οδηγίες που έχουν τέτοιο. Γιατί γύρω του καταστρέφεται ότι... Λοιπόν, το συγκεκριμένο δεν είναι γυρισμένο για την ταινία. Είναι ένα ντοκιμαντέρ που υπάρχει όντως. Είναι του Ken Burns και λέγεται The Dust Bowl και είναι ουσιαστικά ένα ντοκιμαντέρ που έγινε για το Dust Bowl, όπως ονομάστηκε αργότερα το σκηνικό, όπου ένας πολύ μεγάλος, ή μια σειρά τέλος πάντων πολύ μεγάλων τυφώνων με αμοθύλες έπνιξαν τα σιτηρά το 70 στην Αμερική. Και έχουν πάρει αυτούσεις ακριβώς το υλικό. Γιατί τέριαζε με το είδος της ταινίας. Ωραίο. Πολύ ωραίο γι' αυτό. Κορυφή ο κύριος. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά ήταν από εμάς για το Interstellar. Ας περάσουμε στο Φώτη. Λοιπόν, εγώ έχω πάρα πολλές αγαπημένες, αλλά θα μιλήσω για μία που είδα πρόσφατα, το Shutter Island, ή αλλιώς το νησί των καταραμένων. Ταινιάρα. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Θεωρώ, απλά μου κίνησε το ενδιαφέρον, γιατί αλλιώς το κατάλαβα εγώ και αλλιώς ήταν το νόημα εν τέλει. Οπότε πιστεύω για τον κάθε έναν που θα το δει, εντάξει, δεν είπα ότι όλοι θα το πιάσουν διαφορετικά, αλλά στα 5 άτομα που θα κάτσουν μαζί πιστεύω θα έχουν διαφορετική άποψη στο τέλος της ταινίας. Ενδιαφέρον. Εγώ δεν το έχω δει, οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να το δω αυτό που λες. Δεν το έχεις δει ακόμα? Δεν το έχω δει, αλλά θα κάτσω να το δω για να δω τι άποψη θα βγάλω και να το συζητήσουμε. Αντρέα, σου βάζω homework. Θέλω στο επόμενο podcast να συζητήσουμε την άποψή σου περί του Shutter Για το Island. Shutter Island. Αρχικά πάει καιρός που την έχω δει και ακόμα και τώρα θα καθόμουν πάλι να το συζητήσω και εντάξει, πρωταγωνιστής DiCaprio, άρα Κορυφή, ρε. δεν γινόταν να πάει λάθος. Συμπάρφουλ. Είναι σε μία από τις ταινίες που θεωρώ ότι θα έπρεπε πριν το Revenant να έχει πάρει το Oscar. Ναι, θα μπορούσε. Είναι τρομερός και ο DiCaprio όντως. DiCaprio never disappoints που λένε. Ναι ρε φίλε, συμφωνώ. Σωστό. Από Σκορτσέζε, Αυτό και αν είναι κορυφή. πολύ καλός. Εντάξει, δεν είναι και κάτι το πολύ ιδιαίτερο σαν ταινία, ρε παιδί μου, αλλά
Έχει πάρα πολύ ωραία σκηνοθεσία αρχικά, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι βασισμένο σε νουβέλα, βασικά. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Του Ντένις Λεχέιν. Ξέρεις τι θα ήθελα να ψάξω να δω. Πώς παίζει μαζί σου ο Σκορτσέζε σε όλη την ταινία, στη συγκεκριμένη ταινία. Δηλαδή, στο λέει το τι συμβαίνει, αλλά δεν σε αφήνει να το δεις. Αν στο περνάει το βιβλίο Αν και το αυτό, βιβλίο κάνει κάτι αντίστοιχο. δεν νομίζω, ρε φίλε, ότι μπορεί να στο περάσει κάτι τέτοιο. Εντάξει, σίγουρα μπορεί και υπάρχει ένα βιβλίο που μπορεί να σου περάσει κάτι τέτοιο, αλλά είναι εξαιρετικά δύσκολο. Εξαιρετικά δύσκολο. Η ταινία παίζει πάρα πολύ με το μυαλό. Δηλαδή παίζει full. Τώρα, σαν βιβλίο, πιστεύω το ίδιο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα το κατάφερνε. Ρε φίλε, αντικειμενικά, οκ. Βλέπεις ένα κάδρο. Εντάξει, σου αφηγείται λοιπόν η ιστορία σου ότι αυτός που παρακολουθείς, ο τάδε άνθρωπος, είναι σχιζοφρενής. Αλλά ταυτόχρονα σου κάνει ένα rack focus πίσω από τον άλλον, στο γραφείο, ξέρω εγώ, του ψυχολόγου ψυχίατρου και βλέπεις ότι έχει εγκριθεί ως υγιής άνθρωπος. Αλλά δεν το παρατηρείς. Ένα βιβλίο, πώς το χάλος το περνάει αυτό το πράγμα. Άκου να δεις τώρα τι γίνεται εκεί πέρα. Υπάρχει ένα σύνδρομο που λέγεται το σύνδρομο του λευκού δωματίου. Ναι. Και ουσιαστικά το έχουν οι writers οι οποίοι δεν μπορούν να γράψουν πολύ καλές, πιστικές και να σε βάζουν μέσα περιγραφές χώρου. Αν το βιβλίο είναι έτσι, δηλαδή πάσχει από το συγκεκριμένο σύνδρομο και δεν έχει τις περιγραφές που πρέπει, το γλιτώνεις. Αλλά από την άλλη δεν μπαίνεις και τόσο μέσα για να παίξεις μαζί σου. Ακριβώς αυτό. Άρα ναι, σε βιβλίο θεωρητικά δεν λειτουργεί. Αν λειτουργεί όμως, θέλω να το μάθω. Όντως, θα καθόμουν να το διαβάσω. Πολύ εύκολα. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ένα fun fact για το Shutter Island, ότι ο Μάρκ Ράφαλο, που είναι ο Τσακ, ο βοηθός του πρωταγωνιστή μας, έστειλε ένα γράμμα στον Σκορσέζε, που του είπε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλος φαν και ότι θα ήθελε κάποια στιγμή να συνεργαστεί μαζί του, και έτσι πήρε το ρόλο. Έλα, φίλε, αυτό είναι αλεπουδιάρικο καταρχάς. Ξεκινήσουμε από αυτό. Δηλαδή θα το έστειλε και λέει σιγά μου απαντήσει, ξέρω εγώ. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Πολλές τέτοιες ιστορίες υπάρχουν μεταξύ στο Hollywood. Συνεχίζουμε στο Γιώργο. Ωραίο. Λοιπόν, παιδιά μου, όπως είπα εγώ, είμαι πάρα πολύ μεγάλος φαν του Νόλαν. Αλλά ο μόνος λόγος που δεν τον επέλεξα ως την αγαπημένη μου ταινία είναι ξεκάθαρα γιατί έχω πάθει πόρωση με τον Dune. Το ξέρεις ότι ο λόγος που δεν διάλεξα τον Dune είναι γιατί ήμουν σίγουρος ότι το διαλέξεις, έτσι. Ναι, Ρε ξεκάθαρα. φίλε κι εγώ. Και εγώ δεν το έβαλα Παιδιά. καν στην αναφορά γιατί ήξερα θα πεις Dune. Παιδιά, έχω τρέλα, αλήθεια. Dune για μένα είναι η απαρχή των πάντων. Ξεκάθαρα το έχουμε συζητήσει άπειρες φορές όλοι, με όλους βασικά, ότι η παιδική σου ηλικία είναι τα Harry Potter, η εφηβική σου είναι το The Lord of the Rings και η ενήλικη είναι το Dune. Αν και αφόσον βγει η τριλογία που θέλει, η δεύτερη έχει πάρει πράσινο φως, έχει γυριστεί ήδη, νομίζω ότι στα τελειώματα πρέπει να είναι, αν δεν κάνω λάθος. Χτες έληξαν οι απεργίες που κάνουν οι writers και οι ηθοποιοί στο Hollywood. Δεν έληξαν, μπήκαν σε παύση γιατί έχουν έρθει σε μια κάποιο είδους συμφωνία. Επομένως δεν ξέρω σε τι φάση είναι. Πολύ καλά αυτό γιατί θα πρέπει να συνεχιστούν και όλα αυτά τα project που έχουν Όντως και πρέπει κάποια στιγμή να δούμε και τον και Dune. να τα δούμε κι εμείς. Το part 2, ειδικά το trailer είναι το δεύτερο. Το τρέιλερ είναι έπος, μπορώ να πω. Πέρα από το σκηνοθέτη, ο οποίος είναι ο Villeneuve, Επικός. επικότατος. Και ήταν φοβερός και στο Σικάριο. Ναι, έχω Και πολύ ωραία fun facts ήταν αυτό. απίστευτος στο Prisoners. Το Prisoners είναι κορυφή. Ναι, και δεν Για την έχω μένα. δει Χριστέ ποτέ μου, αυτή την ταινία. Γαμώ το. Τι υποκριτική ικανότητα έχει αυτός ο άνθρωπος σε αυτή την ταινία. Οριακά Χοακίν Φίνιξ το Τζόκερ. Κοντράρονται που λέει ο λόγος. Συμφωνώ, Ωραία, είναι και δεν το απίστευτος. έχω δει. Έχει μπει wishlist τώρα. Επόμενο. Ναι. Ούτε εγώ το έχω δει Επόμενο και θέλω. homework. Επόμενο homework. Επόμενο Homework number 2 για μένα. Λοιπόν, ο Villeneuve είχε όνειρο από τότε που διάβασε 14 χρονών την νουβέλα του Herbert, το Dune. Είχε όνειρο να κάνει ταινία το συγκεκριμένο. Και αισθάνθηκε έτοιμος να το ξεκινήσει όλο αυτό μετά την επιτυχία του στο Blade Runner 2049. Επίσης εξαιρετικά απίστευτη ταινία που θα έπρεπε κάποιος να δει. Να πω ότι με χάλασε. Στο Blade Runner. Ναι, στο sequel του Blade Runner. Για πες μου. Στο πρώτο επέλεξαν τον καλύτερο συνθέτη που θα μπορούσαν να επιλέξουν. Ναι. Τον δικό μας, τον Βαγγέλη. Στο δεύτερο,
Και φάνηκε, δηλαδή φάνηκε πάρα πολύ το ότι Ναι. λείπει αυτού του είδους η μουσική. Ναι, δεν με βρίσκεις αντίθετο, σίγουρα. Ωραία. Αυτό. Σκηνοθέτης, είπαμε, είναι ο Villeneuve. Διευθυντής φωτογραφίας και κινηματογραφιστής είναι ο Fraser, ο οποίος έχει πάρει και Emmy στο Mandalorian και γενικότερα δίνει ρέστα όπου και αν τον έχω δει. Για θύμισέ μου, πού άλλο τον έχουμε δει. Τον έχουμε δει και στο Batman. Εξαιρετικότατο. Και είναι δύσκολο στο καινούριο ζάνρα ταινιών που όλα είναι underexposure πλέον. Είναι δύσκολο να έχεις πάρα πολύ καλά χρώματα και πραγματικά το καταφέρνουν. Δεν ξέρω κι εγώ με ποιον τρόπο. Εξήγησε στον κόσμο τι θα πει underexposure και γιατί είναι το the big thing που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο Hollywood. Λοιπόν, καταρχάς, underexposure σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ σκοτεινά κάδρα. Οι λήψεις της ταινίας είναι πάρα πολύ σκοτεινές και δεν αφορά, ας πούμε, μια νόρμα, μια μόδα στην εποχή του κινηματογράφου που ζούμε, γιατί βγάζουν περισσότερο συναίσθημα. Γιατί δεν είναι όλα φωτεινά στη ζωή και γενικότερα σε ταινίες όπως το Joker, το Batman, το Northman. Τι ταινιάρα ρε γαμώτο. Ναι, τι ταινιάρα. Μήπως πρέπει να αλλάξω. Λοιπόν, γάμα το Dune. Όχι, εντάξει. Αλλά ναι, είναι μια καινούργια ζάνρα, μια καινούργια αίρα που επικεντρώνεται πολύ περισσότερο στο χαρακτήρα που παρακολουθείς και όχι στα κάδρα. Όχι στα κάδρα σαν κάδρα, σαν τοποθέτηση, αλλά σαν φωτισμό. Και έτσι με τα underexposure καταφέρνεις να είσαι πιο engaged με το χαρακτήρα σου. Περισσότερο συναίσθημα, αφοσιώνεσαι περισσότερο σε αυτό που θέλει να σου δείξει και όχι στη συνολική εικόνα. Βέβαια να πετύχεις και μια πάρα πολύ ωραία εικόνα σε όλο αυτό και ένα ωραίο αποτέλεσμα φωτογραφικά, πρέπει να είσαι ο Fraser. Και ο Fraser γι' αυτό είναι βραβευμένος και γι' αυτό έχει κάνει τις δουλειές που έχει κάνει. Για να επιστρέψω λοιπόν στο Dune, στην ταινία βλέπω μία μαύρη γυναίκα, ενώ στο βιβλίο, στη νουβέλα, ο Χέμπερτ έχει γράψει άντρα και λευκό. Και ο μόνος λόγος που έγινε αυτό είναι γιατί ο Villeneuve ήθελε πάρα πολύ να κάνει embrace γυναικείους χαρακτήρες δυναμικούς. Κλασική τάση της εποχής. Κλασική τάση της Αλλά παρόλα αυτά, εποχής. ακόμα και αυτή να μην υπήρχε, η Ναι. αλήθεια είναι ότι όταν γραφόντουσαν τα βιβλία, ακόμα και ο Ρότσο Θελιδιών, έτσι, δεν μιλάω τώρα συγκεκριμένα για το Dune, ήταν άλλη η ιδεολογία της Νοοτροπία εποχής. και ιδεολογία της εποχής, σίγουρα. Το ιδιόκραση δεν είναι Αλλά εφόσον δεν κάνει κακό στην ιστορία του, ας χρησιμοποιήσουν ό,τι θέλουν. Ας βάζουν και ένα εξωγήινο να τους εξηγεί πραγματικά. Εγώ είμαι υπέρ, και αυτή τη συζήτηση την έχουμε ξανακάνει, είμαι υπέρ το ότι πάρει ένα χαρακτήρα και κάτω να ό,τι θες. Πάρ' τον από άνθρωπο και κάτω ένα δέντρο. Δεν με απασχολεί καθόλου, αρκεί από το σημείο Α στο σημείο Ω που έχει γραφτεί ότι θα πάει, θα πάει. Δεν με νοιάζει πώς. Να μην επηρεάζει με λίγα λόγια την ιστορία. Εκτός αν μιλάμε για ιστορική ταινία, όπου εξιστορεί ιστορικά γεγονότα. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Εκεί πρέπει να είσαι ακριβέστατος. Άλλο καλό. Ξέρατε ότι ο Τίμοθη, ο πρωταγωνιστής, δεν πέρασε ποτέ οντισιόν. Αλλά ήταν η προσωπική επιλογή του Villeneuve. Δεν πέρασε καμία απολύτως οντισιόν, απλά ήθελε τον Τίμοθη σαν πρωταγωνιστή. Απλά θεωρώ ότι του ταιριάζει πάρα πολύ ο ρόλος. Ναι. Και στην ταινία του Lynch, την πρώτη απόπειρα να γίνει το Dune ταινία τέλος πάντων, τέριαζε ο τότε χαρακτήρας. Εννοείς, η ταινία εννοείς που είναι το 1900 κάτι, ας πούμε. Μπράβο, σωστά. Λοιπόν, ο οποίος δεν είμαι σίγουρος, τώρα έτσι έχω την αμυδρή εικόνα στο μυαλό μου, νομίζω το ότι ο τυπάς που έκανε τον Paul Atreides στην ταινία του David Lynch πρέπει να ήταν σε πιτσιρικάς τότε ο καπετάνιος από το How I Met Your Mother. Αν ισχύει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, συνέχισε και Πρέπει. εγώ θα το ψάξω και θα επιβεβαιώσω σε λίγο. Ωραία. Άλλο καλό. Δεν είναι τρομερό που βρίσκουν πάνω στη γη που ζούμε τέτοια μέρη που μπορούν να δείξουν μια εικόνα τελείως εξωγήινη. Καταλαβαίνω πώς το λες και θεωρώ ναι, ότι είναι πάρα πολύ Σκέψου τρελό. ότι στο Dune ο Πάτρις Βερμέτ χρησιμοποίησε αποκλειστικά, εν τω μεταξύ νόμιζα ότι ήταν η γυναίκα
και την έλεγα Πατρίς για πάρα πολύ καιρό. Ωραίος. Αλλά ο Πάτρις ή ο Πατρίς, δεν ξέρω που τονίζεται, Βερμέτ, χρησιμοποίησε αποκλειστικά το Google Earth για να βρει τις ερήμους που ήθελε για τις συγκεκριμένες λήψεις για την ταινία, και χρησιμοποίησαν κυρίως 3 από το Ιράν. Μην με ρωτήσετε τα ονόματα, δεν μπορώ να τα προφέρω αυτά τα πράγματα σε κανένα σύμπαν. Παρένθεση. Είναι τελικά αυτός. Ο Πολ Ατρίδης του Lynch είναι ο καπετάνιος από το How I Met Your Φίλε, Mother. δεν γίνεται. Ο Τρελός. ηθοποιός Αυτά να συμβαίνουν. λέγεται Κάιλ Μακλάχαν και έχει παίξει και σάρα του Lynch, επομένως θεωρώ ότι πρέπει να ήταν η μούσα του, ξέρω εγώ. Επίσης στο Dune, αυτός που έγραψε τη μουσική ήταν ο Hans Zimmer. Ναι, ήταν ο θεϊκός, ο θρυλικός, ο Hans Zimmer. Εξαιρετικό Ήταν έπος η τόπος. μουσική και στο Dune επίσης. Ναι, ρε Είναι γαμώτο. τρομερός και αυτός ο Hans Zimmer, ρε φίλε. Ναι, θα το Γενικά γυρίσω. πιστεύω για ό,τι έχει γράψει μουσική είναι απίστευτο. Fun fact, επίσης, πάρα πολύ ωραίο, για το Zimmer τώρα που τον έχουμε και στην κουβέντα μας. Καταρχάς το Blade Runner, ο Villeneuve, δούλευε μαζί με το Hans Zimmer. Και στο Blade Runner ήταν που του ανέφερε το όνειρό του να γυρίσει τη νουβέλα του Herbert σε ταινία. Ο Hans Zimmer ήταν τόσο μπορωμένος και γούσταρε τόσο πολύ και εκείνος τη νουβέλα, που έκοψε άκυρο στον Nolan που γύρναγε το Tenet για να μπορέσει να κάνει τη μουσική για το Dune. Μπορεί και να τα σπάσανε τότε και να δημιουργήθηκε πρόβλημα μεταξύ τους, γιατί στο Oppenheimer δεν γράφει ο Zimmer. Ναι, ισχύει. Και μου κάνει εντύπωση γιατί είχαν κάνει τόσο ωραίο κόμπο με το Interstellar και ξαφνικά τον έχω χάσει και λέω τι έγινε, πού πήγε Ναι, αυτός. ήταν η μουσική του μούσα. Εν τω μεταξύ για μένα, συγγνώμη για την παρένθεση, ο Zimmer είναι ο Σαταολάλα των ταινιών. Συμφωνώ. Ναι. Και να ξέρετε ότι ο Hans Zimmer έχει μάθει τα πάντα μόνος του. Δεν έχει πάει σε κανένα σχολείο. Όλη η εμπειρία που έχει περί μουσικής και περί κινηματογράφου είναι από collaboration που έχει κάνει, συνεργασίες, και όλα τα έχει κάνει και τα έχει μάθει μόνος του. Το οποίο είναι τεράστιο παράδειγμα για μένα. Ναι. Και είναι και πολλοί που το έχουν κάνει αυτό. Που δεν έχουν τελειώσει κάποια σχολή και απλά είναι κορυφαίοι στο είδος τους, θεωρώ. Δεν είναι μόνο αυτός. Hans Zimmer ακούω κι εγώ. Δηλαδή θα βάλω να ακούσω. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να πεις ότι είναι ο αγαπημένος μου. Εν τω μεταξύ, έχεις παρατηρήσει ότι μιξάρονται το ένα με το άλλο, παρόλο που σταματάει το κομμάτι απότομα για να μπει το επόμενο, πόσο ωραία μιξάρεται η μουσική όλου του άλμπουμ μεταξύ τους. Δεν ξέρω, είναι πραγματικά απίστευτος. Ναι, και είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Γενικά όταν γίνεται σε ένα άλμπουμ, τρελαίνομαι να συνδέεται το ένα τραγούδι με το άλλο και να πηγαίνουμε μια ροή έτσι κάπως. Να σας πάω σε τελείως άλλη άκρη εγώ με τα μουσικά μου ακούσματα, γιατί προφανώς ακούω και αυτά, αλλά Ωραία, για να δούμε. εγώ δεν θα μπορούσα να μην επιλέξω αυτό. Όποιος με ξέρει νομίζω ότι ξέρει τι θα επιλέξω. Άκουσε με. Έτσι και πεις για La La Land, εγώ θα φύγω από εδώ μέσα. Όχι, ούτε καν. Ωραία. Δεν θέλουμε να βάλουμε τα κλάματα εδώ πέρα. Ήταν ικανός να το πει. Όχι. Για να δούμε τώρα τι φάσμα έχουμε, θα πάμε από το La La Land, που πιστεύω τα παιδιά, στη μόνη μπάντα που ακούω από τότε που γεννήθηκα μέχρι τώρα, σχεδόν σε ό,τι έχουν βγάλει. Rammstein. Εγώ με θυμάμαι από παιδάκι, όταν ακόμα ο πατέρας μου άκουγε, να γυρνάω στο σπίτι από το σχολείο, να περιμένω πώς και πώς θα ανοίξει το ηχοσύστημα να βάλει να ακούσει, για να πάνε αυτά τα βίντεο κλιπ και να ακούσω τη μουσική τους. Έχουν τρελά facts, γιατί δεν είναι μια καθημερινή μπάντα που έχει περάσει από τη μουσική σκηνή όπως πολλές άλλες. Θα την έλεγες και τέρμα extreme. Ναι. Ναι, εγώ μπορώ να πω ότι μέχρι που ακούσαμε μαζί για πρώτη φορά, δεν τους είχα ξανακούσει και πιστεύω δεν θα άκουγε και εύκολα μόνος μου. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται. Πέρα από το σκηνικό το ότι πριν μερικά χρόνια σπαστήκανε για λίγο, γιατί ο Linderman, ο lead singer, αποφάσισε να κάνει τα έσχη, να κάνει αυτόνομη μουσική καριέρα. Δεν ήταν αυτόνομη μουσική καριέρα, ήταν αυτόνομη μουσική τσόντα. Έτσι. Καθαρά πορνογραφικός. Ο Τιλ πριν μπει στην μπάντα έχει κάνει κολυμβητής, έχει κάνει μαραγκός, έχει περάσει από ό,τι δουλειά υπάρχει.
Το τρελό λοιπόν με την μπάντα είναι ότι όταν ο λόγος που ξεκίνησα και ονομάστηκαν Rammstein, καταρχάς Rammstein για όσους δεν γνωρίζουν, μεταφράζεται κυριολεκτικά σε Ramming Stone, που είναι στα ελληνικά ο πολιορκητικός κρυός. Αλλά παρόλα αυτά, το όνομά τους έρχεται από ένα disaster που έχει μείνει στη Γερμανία που λέγεται Rammstein και γράφεται με ένα M, που 3 πιλότοι show επιδείξεων, αεροπλάνων επιδείξεων κτλ. Χτύπησαν μεταξύ τους και σκότωσαν 70 ανθρώπους και τραυμάτισαν πάνω από 1.000. Τρελό, δεν το ήξερα. Ούτε εγώ το ήξερα αυτό. Το Deutschland ήταν το πρώτο που άκουσα και όντως μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Το σκηνικό και... Το Deutschland είναι καθαρά αυτό που λέει. Είναι Germany. Είναι η ιστορία της Γερμανίας. Και παίζει πάρα πολύ με τα χρώματα της σημαίας. Ξέρετε ότι όλα τους τα show έχουν τρελά πυροτεχνήματα. Ο πιανίστας τους περνάει Τα πάντα. δρόμο μετεμποδίων για να υπάρξει πάνω στη σκηνή. Τα πάντα. Ναι, ρε. Εντάξει, αυτό τους το δίνω, φίλε. Ειδικά στο live performance είναι αρκετά καλή. Δεν μου αρέσουν εμένα, αλλά το live performance τους και όλο το σκηνικό που στείλουν είναι αλλού. Έχουν φάει ban σε διάφορα μέρη του Βερολίνου από το να μπορούν να παίξουν. Δηλαδή, να είσαι τώρα γερμανική μπάντα με παγκόσμια απήχηση, λοιπόν, και να σε μπανάρει η ίδια σου η χώρα. Άξιο αναφοράς επίσης είναι ότι ο λόγος που έκαναν κάποια στιγμή μπαμ εκτός της Γερμανίας και το συνόρο της Ευρώπης, θα πω, κατ' επέκταση, είναι ο David Lynch, ο οποίος στην ταινία Lost Highway, Χαμένη Λεωφόρος, χρησιμοποίησε 2 από τα τραγούδια τους και αυτό, ας πούμε, τους έκανε πιο γνωστούς στο αμερικάνικο εντός εισαγωγικών mainstream κοινό. Το πιο ωραίο fun fact και το τελευταίο σχετικά με τη συγκεκριμένη μπάντα είναι ότι ο drummer τους, ο οποίος λέγεται Christoph Snyder, γράφεται διαφορετικά από ότι ο Snyder, ο Zack Snyder, είναι πάρα πολύ παλιός στη μουσική σκηνή. Είναι τόσο παλιός που είχε μουσική καριέρα πριν καν την κατάρρευση του τείχους του Βερολίνου. Και ο συγκεκριμένος λοιπόν ήταν σε μια μπάντα, στην πρώτη του μπάντα που λεγόταν Die Firma, η Φίρμα, η οποία ήταν κομμάτι της underground μουσικής σκηνής του τότε Βερολίνου, της τότε Γερμανίας. 2 εκ των οποίων μελών της μπάντας ήταν κατάσκοποι. Κυβερνητικοί Τι κατάσκοποι. λες, ρε. Τι λες Τρελό. τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ζήσει ιστοριάρα. Και γι' αυτό είναι αυτοί που είναι. Επιστροφή στις μουσικές επιλογές. Ας ακούσουμε το Φώτη. Εγώ δεν έχω κάποια συγκεκριμένη. Αλλά εάν, και μιας και το φέρνει κουβέντα, είναι να επιλέξω κάτι, θα πω σαν καλλιτέχνη ότι επιλέγω τον Drake. Γιατί για μένα προσωπικά πολλά κομμάτια του με αντιπροσωπεύουν και τα νιώθω όταν τα ακούω και τα λοιπά. Και έχω να πω σαν fun fact ότι ο Drake δεν ξεκίνησε σαν τραγουδιστής, αλλά σαν ηθοποιός. Πού, τι, όπα. Πρώτα βασικά εμφανίστηκε στο Degrassi, The Next Generation. Είναι αμερικάνικο TV show. Δεν έχω ιδέα. Ούτε εγώ το ήξερα. Ούτε αυτός. Αλλά επέλεξε να κάνει την καριέρα του σαν τραγουδιστής και πέτυχε. Αρχικά να πούμε ότι είναι ο νούμερο 1 artist σε stream στο Spotify. Και φαντάζομαι σε όλες τις υπόλοιπες συνδρομητικές υπηρεσίες. Τα Idol, YouTube Music θα πηγαίνει τάπα. Εγώ Drake δεν ακούω. Δεν είναι καθόλου στο είδος μου. Εγώ είμαι ξεκάθαρα στο melodic death metal. Δηλαδή το αγαπημένο μου είδος είναι αυτό. Αγαπημένη μου μπάντα θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι οι Flames. Είναι Σουηδοί. Είναι η μόνη hard rock μπάντα, να το πω έτσι, Σουηδοί δηλαδή, που έχουν πάρει Grammy. Αυτοί φτιάχτηκαν σαν ένα στοίχημα. Ήταν 2 κολλητοί. Και ο ένας έφτιαξε τους In Flames και ο άλλος έφτιαξε τους Dark Tranquillity. Είναι επίσης ένα πολύ αγαπημένο συγκρότημα. Έχουν διαφορετικούς δρόμους και κάνανε 2 project. Ποιος θα είναι καλύτερη μπάντα, ας πούμε, ποιος θα κάνει καλύτερη μπάντα σε φάση. Κάνουν ακόμη παρέα ή κάπου στην πορεία, ξέρω εγώ. Κάνουν, εννοείται, και collaborations κάνουν και έχουν βγάλει και ένα καινούργιο συγκρότημα, The Halo Effect λέγεται, που κάνανε ένα άλμπουμ με τον τραγουδιστή των Dark Tranquillity. Είναι ο κιθαρίστας που έφτιαξε τους In Flames, ο οποίος έχει φύγει από τους In Flames πολλά χρόνια τώρα. Γενικά έχουν πάρει ο καθένας το δρόμο του όμως. Ο κιθαρίστας που ουσιαστικά έφτιαξε το συγκρότημα των In Flames αποχώρησε για κάποιους προσωπικούς λόγους, αλκοόλ και τέτοια πράγματα. Οι In Flames έχουν τραβήξει δικό τους δρόμο πλέον. Έχουν λάβει κάποια ιδρυτικά στελέχη, όπως είναι ο Anders Frieder που είναι ο τραγουδιστής και ο Björn Gelotte που ήταν ο δεύτερος κιθαρίστας. Το έχουν αναλάβει το συγκρότημα αυτοί οι 2 κυρίως. Έχουν περάσει πολλά, ρε παιδί μου, κύματα, ανασκαμπανεβάσματα. Τώρα είναι σε καλό επίπεδο πάλι με το
τελευταίο άλμπουμ που βγάλανε. Και η Dark Tranquillity επίσης είναι δίπλα ακριβώς. Στο ίδιο είδος έχουν ακολουθήσει και Arch Enemy, που και αυτούς γουστάρω πολύ. Και αυτή είναι ένα συγκρότημα οι οποίοι... Περίμενε λίγο. Arch Enemy δεν μας έλεγε ο Νταμ Καρέλος. Που έχουν μια φοβερή lead Η singer. Αλίσσα, ναι. Ναι, έχω ακούσει φίλε Arch Enemy, να ξέρεις. Ήταν να πάω φέτος να το παίξει με τον φίλο τον Ντάμ. Ναι, αυτοί φτιάχνουν τα άλμπουμ τους με αυτή τη συνοχή που λέγαμε πριν. Δηλαδή μπορεί το ένα κομμάτι με το άλλο να συνεχίζει. Και σχεδόν σε κάθε άλμπουμ έχουν 1 με 2 τραγούδια ή 3 τραγούδια που το κάνουν αυτό. Και το γουστάρω πάρα πολύ αυτό. Το Σαντάς ξεκίνησε από το βινίλιο εντωμεταξύ, για να είναι πολύ normalized η μεταφορά, την ώρα που γυρνούσε η Βελόνα. In Flames κατάφερα και είδα φέτος πρώτη φορά, έφυγε το αποθυμένο μου, για live μιλάω. Γενικά αγαπάω πολύ τις συναυλίες και τα live αυτού του είδους. Βάλε μας και εσύ ένα homework. Δώσε μας ένα τραγούδι που θα πρέπει να ακούσουμε οπωσδήποτε. Κοίτα, θα σου πω ένα που με αντιπροσωπεύει από In Flames, το My Sweet Shadow. Άλλο ένα που με αντιπροσωπεύει πολύ, από Arch Enemy αυτό, είναι το No Gods, No Masters. Κάτι μου λέει αυτό. Αλλά εντάξει, το πάω και με τη ψυχολογική κατάσταση που βρίσκομαι. Δηλαδή, τι όρεξη έχω εκείνη τη στιγμή για να ακούσω. Αυτό εννοείται. Δηλαδή, έτσι πάει η μουσική. Μπορεί να ακούσω και ελληνικά που λέει λόγο σε κάποια φάση. Πολύ σπάνιο. Μπορεί να γίνει μια φορά τη διετία, αλλά ναι, μπορεί να γίνει και αυτό.